Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο καράβι και πίσω μου βρίσκεται η Πάρος. Όσοι είδατε το προηγούμενο επεισόδιο, ξέρετε για τι πράγμα μιλάω. Όσοι δεν το είδατε, πάτα πρώτα μια εγγραφή στο κανάλι και ένα like στο βίντεο και άκουμε προσοχή αυτό που θα σας πω. Στο προηγούμενο επεισόδιο σας έβαλα μια ψηφοφορία στο Instagram να διαλέξετε εσείς τις διακοπές που θα κάνω φέτος το καλοκαίρι. Πρώτο τετραήμερο λοιπόν ήταν στην Κρήτη, όπου το παρακολουθήσατε στο προηγούμενο επεισόδιο. Και αυτό εδώ πέρα είναι το δεύτερο επεισόδιο όπου πάμε Πάρο. Και σε περίπου μία ώρα θα δέσει το καράβι και θα κατευθυνθούμε προς το σπίτι που έχουμε νοικιάσει. Μαζί με την παρέα που έχω επιλέξει φέτος να πάμε διακοπές. Αναμένουμε να φτάσουμε, να φορτώσουμε τις βαλίτσες στο μηχανάκι και να κατευθυνθούμε προς το σπίτι. Όπως βλέπετε, αυτή τη στιγμή πίσω μου η θάλασσα είναι λάδι. Τόσο λάδι που ο φίλος μου λέει να ρίξουμε μια βουτιά. Εγώ το σκέφτομαι. Θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια σε ποιο νησί θα κάνετε εσείς φέτος διακοπές και αν θα κάνετε διακοπές. Όσοι δεν είδατε το προηγούμενο βίντεο, μπορείτε να πάτε ένα βίντεο πριν και να το παρακολουθήσετε για να μπείτε γενικά λίγο μέσα στο κλίμα. Το καράβι για να πάμε από Πειραιά Πάρο θέλει 4 ώρες και τα ακτοπλοϊκά ήταν, αν θυμάμαι καλά, 114 ευρώ, κάπου εκεί. Έχω παρατηρήσει ότι Πάρο πάνε αρκετά παιδιά στην ηλικία μου, εκεί 19, 20, 22. Οπότε από ό,τι καταλαβαίνω, η Πάρος είναι κατά αντίστοιχο με το σαν να λέμε Ήο. Που Ήο κάθε χρόνο γίνεται χαμός, ειδικά από παιδιά στην ηλικία μου. Οπότε κάτι αντίστοιχο δεν είναι και η Πάρος. Από το λιμάνι της Πάρου μέχρι το σπίτι που έχουμε κλείσει είναι 30 λεπτά. Οπότε 30 λεπτά φορτωμένοι σαν τα γαεδούρια θα πάμε στο σπίτι με βαλίτσες εκεί πέρα. Τέλος πάντων, ένα αμαξάκι χρειαζότανε, αλλά θα το κανονίσουμε εκεί πέρα. Θέλω λίγο να σας δείξω που έχουμε βρει εμείς και καθόμαστε. Θα φρίξετε. Έχουμε στήσει εδώ πέρα τις βαλίτσες και καθόμαστε πάνω στις βαλίτσες. Τέλειο. Το καράβι σήμερα έφευγε 7:25 από το Πειραιά, οπότε δεν κοιμήθηκα το βράδυ και επειδή χθες το πρωί έφτασα από Κρήτη, που ούτε στο καράβι από Κρήτη είχα κοιμηθεί, όπου να είναι θα κλείσω 2 μέρες με 4 ώρες ύπνο. Μην το δοκιμάσετε σπίτι, δεν είναι καλό. Γρηγόρη, όλα καλά? Όχι. Όλα καλά. Φοβάμαι μην βουλιάξουμε γιατί έχω φορέσει προληπτικά. Μετά από ένα 4ωρο ταξίδι, επιτέλους φτάσαμε στην Πάρο και έτσι κατέβηκα γρήγορα στο γκαράζ για να βάλω μπροστά το μηχανάκι και να βγω από το καράβι και να ξεκινήσουμε προς το σπίτι. Φτάσαμε καταϊδρωμένοι όμως. Τώρα περιμένουμε να έρθει ο άνθρωπος τέλος πάντων για να μας πάει στο σπίτι, γιατί δεν ξέρουμε ακριβώς που είναι. Οπότε ναι, φτάνουμε σπίτι και τα λέμε γιατί πραγματικά γίνεται χαμός εδώ πέρα. Μόλις φτάσαμε λοιπόν. Αυτό γιατί το κρατάω. Μόλις φτάσαμε στο σπίτι που κλείσαμε στην Πάρο. Είναι ένα σπίτι 220 τετραγωνικά. Τα εδώ πέρα μην δίνετε σημασία, απλά φορούσα το καπέλο ανάποδο. Τέλος πάντων. Από εδώ έχουμε βάλει όπως βλέπετε τα πράγματα, γιατί είναι εδώ και περίπου μία ωρίτσα που ήρθαμε. Θέλαμε λίγο να τακτοποιηθούμε. Θα πάμε να σας δείξω και τους υπόλοιπους χώρους κάτω. Πιστεύω ότι είναι αρκετά μεγάλο για 4 άτομα. Είναι όντως μεγάλο, αλλά θα περάσουμε 10 μέρες εδώ πέρα. Από εδώ είναι το σαλόνι. Βλέπετε, είναι ένα τεράστιο σαλόνι, το οποίο έχει και καναπέδες και καρέκλες και τηλεόραση. Από εδώ έχει και τζάκι, γιατί το συγκεκριμένο σπίτι νοικιάζεται και το χειμώνα. Αλλά εντάξει, για καλοκαίρι είναι top. Θα σας δείξω και θέα, θα τρελαθείτε. Έχουμε απίστευτη θέα. Και έχουμε και έναν πιέλ, ο οποίος τις τελευταίες 2 μέρες είναι με 4 ώρες ύπνο. Και νιώθω σαν ζόμπι τώρα. Εδώ πέρα έχει και κονσόλες ήχου με 2 ηχεία. Πέραμε και αντάπτορα να συνδέσουμε το κινητό. Θα κάνουμε εδώ πέρα παρτάρες. Μεταξύ μας αυτά μην τα πείτε παρά έξω. Εδώ είναι η τραπεζαρία, τα κράνη μας για τις μηχανές εδώ πέρα. Και ελάτε από εδώ, ελάτε. Επειδή είμαστε και νοικοκυρέοι άνθρωποι εμείς, θα βάζουμε και πλυντήρια εννοείται. Τόσες μέρες εδώ πέρα, τι θα κάνουμε, τα ίδια ρούχα θα φοράμε. Πρώτο μπάνιο, καταλαβαίνεις ότι είσαι σε νησί. Εδώ πέρα, λουτρό και τα λοιπά, και αυτή η μπανιέρα. Δείτε εδώ πόσο γαμάτι είναι. Πόσο τέλεια, δείτε εδώ πέρα λεπτομέρεια. Το σημαντικότερο μέρος του μπάνιου, λεκάνη. Πρώτο δωμάτιο με διπλό κρεβάτι για ειδικές περιστάσεις. Το έχει πάρει ένας φίλος με αυτό. Εγώ θα κοιμάμαι μαζί με τον Γρηγόρη, δυστυχώς. Και ψυγείο, κουζίνα, ντουλάπια εδώ πέρα με πιάτα μέσα. Πραγματικά η κουζίνα είναι πολύ μοντέρνα, ρε παιδί μου. Μπράβο τους, μπράβο. Και φύγαμε στον πάνω όροφο. Καλά, δείτε εδώ πέρα οι σκάλες πώς είναι. Έχει και φωτισμό εδώ στο πλάι. Ελάτε. Εδώ είναι το χώρο ουσιαστικά του πρώτου ορόφου. Εδώ πέρα είναι το δεύτερο υπνοδωμάτιο με διπλό κρεβάτι πάλι. Δεύτερο μπάνιο έχουμε εδώ πέρα. Πραγματικά γράψτε μου στα σχόλια. Για 185 ευρώ που το νοικιάζαμε το βράδυ είναι καλύτερο, γιατί εγώ πιστεύω ότι είναι λίγα για αυτό το σπίτι. Και μπαίνουμε στο τρίτο υπνοδωμάτιο. Εδώ πέρα έχει 2 μονά κρεβάτια. Πραγματικά είναι πολύ ευρύ χώρα όλα τα δωμάτια εδώ πέρα. Και δείτε εδώ πέρα θέα. Many unbearable hours later. 5 η ώρα το πρωί λοιπόν και είμαστε σε μια παραλία, διότι κάποιοι φίλοι μας θέλανε να κολυμπήσουν. Μία άποψη γι' αυτό. Όπως βλέπετε είναι ένας έξυπνος και 2 έξυπνος και μία έξυπνη που κολυμπάνε. Καλή πάση, Διστάζω πάρα πολύ και δείτε που έρχομαι. Έρχομαι σε παραλία αντί να κοιμάμαι. Ό,τι να είναι. Είναι ξημερώματα της μέρας που φτάσαμε ουσιαστικά. Ωραία. Σε 5 ώρες περίπου θα κλείσουμε 24ωρο. Μέχρι στιγμής, παιδιά, η Πάρος είναι πολύ ωραία. Ειδικά όταν έχεις δικό σου μέσο να μετακινείσαι, είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραία. Γιατί πας όπου θες, πας ό,τι ώρα θέλεις. Και αυτό εδώ πέρα είναι το αυτοκίνητο που ήρθαμε στη θάλασσα. Το παιδί εδώ πέρα, ο Γρηγόρης παίζει. 35 χρονών αυτοκίνητο. 50 ευρώ άμα βρέξει τον Πέρπλ. 50 ευρώ άμα βρέξει τον Πέρπλ.
Δεν θα τα παίρνεις ποτέ. Μη με βρέξεις. Θα σε δείρω. Δεν σκόρω πλάκα. Πόσο παίρνετε την ώρα για να απλώνετε τα αμάξι? 10 ευρώ. Μένει μέσα ρε ηλίθι. Μην τολμήσεις. Δεν το ζω αυτό το πράγμα. Θέλω να πάμε σε άλλη παραλία. Ποιο, πάμε Καλογερό ή όχι? Όχι! Έλα Γρηγόρη! Ακούστηκε κράκ από την πόρτα, δεν σου κάνω πλάκα. Δηλαδή και όχι. Σήμερα δεν θα κοιμηθούμε. Ήρθαμε σε άλλη παραλία στον Καλόγερο, αλλά μπορώ να πω ότι είναι πολύ ωραία. Δεν ξέρω τι κάνουνε, δεν ξέρω πως έχουν τόση ενέργεια και πάνε και κολυμπάνε πρωί-πρωί. Ξεβάφη βλέπω. Τι είναι αυτό? Παιδιά, φτάνουμε Κρήτη σε λίγο, θα γυρίσουμε πίσω. Γιατί με τραβάτε με παραλία, σε παραλία. Απλά είπαμε να κάνουμε ένα πρωινό μπάνιο. Λοιπόν, έχουμε ανέβει σε μια θέα η οποία είναι πραγματικά καταπληκτική. Δείτε εδώ. Βλέπεις ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της Πάρου. Είναι Γρηγόρη, ναι, τέλεια. Πάρα πολύ ωραία. Και έχει και ένα εκκλησάκι εδώ πέρα. Και εκεί πέρα άλλα δύο παιδιά. Καλή φάση. Αυτό εδώ πέρα είναι το κλεισάκι του προφήτη Ηλία και πραγματικά η θέα είναι ό,τι πρέπει για να έρθεις και να χαλαρώσεις. Βλέπεις πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι της Πάρου. Τώρα θέλω να κάνω μια σύγκριση. Πέρσι, όπως σας είχα πει, είχα πάει Ήο. Φέτος έχω έρθει Πάρος. Δεν ξέρω αν φέτος μου φαίνονται καλύτερες διακοπές και φταίει το μέρος ή το ότι έχουμε μεταφορικό μέσο και μπορούμε να κινούμαστε. Αλλά παιδιά, η Πάρος είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι και ένα οικονομικό σχετικά νησί για παιδιά στην ηλικία μου που θέλουν να έρθουν έτσι και για νυχτερινή ζωή. Αλλά εμείς εντάξει δεν έχουμε έρθει τόσο για νυχτερινή ζωή, αλλά πιο πολύ για χαλάρωση κτλ. Έχουμε το σπίτι εκεί πέρα. Για να σας δώσω να καταλάβετε, το σπίτι που έχουμε κλείσει είναι αυτό εκεί πέρα. Η δεύτερη μέρα που είμαστε στην Πάρο και πραγματικά περνάμε υπέροχα. Πήγαμε στην εκκλησία για να ανάψουμε ένα κεράκι και να προσκυνήσουμε. Γενικά όμως, επειδή αυτό το εκκλησάκι είναι ψηλά και είναι κάπως απομονωμένα, εννοείται ότι μετά θα σβήσουμε το κεράκι για να μην γίνει το οτιδήποτε και πάρει καμιά φωτιά. Δεν το θέλουμε αυτό, εννοείται. Αλλά μπορώ να πω ότι είναι έτσι ένα ωραίο εκκλησάκι πάνω σε μια θέα. Όποιος θέλει μπορεί να έρχεται να προσκυνάει, να ανάβει το κεράκι του. Μια χαρά. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή είμαστε στο σπίτι και είπα να μαγειρέψω εδώ πέρα στους φίλους μου για να δείτε πόσο καλό παιδί είμαι δηλαδή. Εδώ πέρα τσιγαρίζουμε το μπέικον τώρα. Έχουμε τσιγαρίσει και τα μανιτάρια και βράζουμε νερό για μακαρόνια. Εσύ θα κάνεις λάτζα. Θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια τι βαθμολογία πιστεύετε θα βάλουν τα παιδιά. Θα είναι πάνω από το 5 ή κάτω από το 5. Στη βαθμολογία αυτό που δεν ξέρουν όμως είναι ότι όποιος μου βάλει τη μεγαλύτερη βαθμολογία θα κερδίσει ένα πενικάρικο. Πάμε να δούμε τι βαθμολογία θα μου βάλουν. Θέλω να είστε ειλικρινείς με τη βαθμολογία μου, εντάξει. Πιστεύεις θα την κάνω ωραία την καρμπονάρα? Εγώ πιστεύω θα είναι η καλύτερη παριανή καρμπονάρα. Μπράβο. Και τώρα ρίχνουμε την μπεσαμέλ. 3 μπεσαμέλ θα ρίξουμε γιατί είμαστε αρκετά άτομα. Και εννοείται χαμηλώνουμε και τη φωτιά και την αφήνουμε να δέσει. Και θα σας δείξω και ένα tip, είναι το tip του PL. Θα σας πρότεινα να βάλετε και λίγο γαλατάκι για να μην γίνει πολύ πιχτή. Τόσο. Μακαρόνι εννοείται λαζανάκι, αυτό είναι το μακαρόνι της μακαρονάδας. Και ο σωστός τρόπος για να το ρίξεις είναι αυτός. Άλλο ένα μυστικό που μπορείτε να κάνετε είναι τώρα που έδεσε η καρμπονάρα εδώ πέρα να βάλετε παρμεζάνο και είναι έτοιμο για την απογείωση. Θα λιώσει κιόλας μέσα, θα γίνει άλλο πράγμα. Θέλω να δω πραγματικά τι βαθμολογία θα μου βάλουν τα παιδιά. Λοιπόν, έτοιμη η καρμπονάρα. Θέλω να μου τη βαθμολογήσετε στα σχόλια εμφανισιακά πόσο στα 10 τις βάζετε. Εσείς δεν μπορείτε να δοκιμάσετε, αλλά θα δοκιμάσουν τώρα τα παιδιά. Πρώτο στον Γκρέγκορη. Γρηγόρη, πάμε. Ανακατεύουμε. Και για να δούμε. Θέλω ειλικρινή γνώμη όμως. Ωραία. Ωραία, πολύ ωραία. Πόσο στα 10 τις βάζεις? 9 στα 10. 9 στα 10. Είσαι ωραίος. Κουρίς. Να δούμε λοιπόν. Για πάμε. Πολύ καλό, μπράβο. Πόσο στα 10? 8,9. 8,9. Και εσύ τώρα, για πάμε. Δεν τρέλομαι για μακαρόνια, το λέω. Ναι. Δεν θα έχω αντικειμενική άποψη. Αντικειμενική άποψη, πάντα. Χάλια. Χάλια. Τι λες ρε? Ένα 8,5 για μένα που δεν τρώω μακαρόνια. 8,5. Άρα τα έχουμε πάει πολύ καλά. Αυτό που δεν ξέραν όμως είναι ότι όποιος έβαζε τη μεγαλύτερη βαθμολογία θα κέρδιζε ένα πενηντάρικο. Άρα Γρηγόρη, Ένα 50 ευρώ πάνω να τα φέρω τώρα. Δικό σου για να μας κεράσει το βράδυ. Κεράσω κιόλα. Ευχαριστώ για την τέλεια βαθμολογία που μου βάλες. Έχουμε έρθει σε μια πισίνα. Έχουμε πάρει εδώ πέρα μια σαμπανίτσα και ένα ναρκιλέ. Τα πέρα μέχρι το 10 εμπειρία. 9,5 στα 10. Γενικά το έχω πει και θα το ξαναπώ. Όταν έχεις δικό σου μεταφορικό μέσο στις διακοπές, οι διακοπές αυτομάτως ανεβαίνει κατά πολύ το level. Οπότε φετινές διακοπές παίζει να είναι και από τις καλύτερες που έχω κάνει μέχρι στιγμής. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη στήριξή σας.
Κάντε ένα like στο βίντεο και ένα subscribe στο κανάλι για να με στηρίξετε και συνεχίζουμε. Κάπου εδώ έφτασε η ώρα να κλείσουμε. Έλα ξανά. Τι μου το πετάς μες στην κάμερα. Από πίσω, ρε, από πίσω είναι η κουρτίνα. Όλα τα ματσούκια έχουν κουρτίνα! Θες να μου πεις ότι φτάνει αυτό. Κάπου εδώ ήρθε η ώρα να φτάσουμε αυτό το συναρπαστικό βίντεο. Χάρη σε εσάς, εσείς επιλέξατε να έρθω πάρω και ήρθα με πάρω. Παρέα με τον Γκρέγορη, παρέα με τον Γιωργάκο, παρέα και με τον Μπέρπλ. Ευχαριστώ πολύ για την παρέα τους. Ελπίζω να σας άρεσε. Περιμένετε γιατί το επόμενο βίντεο αυτή τη σειρά θα είναι για πόλους του εξωτερικού. Μείνετε συντονισμένοι στο Instagram μου, είναι αυτό εδώ πέρα κάτω. Κάνε ένα follow και στείλε μου ένα μήνυμα σε ποιο μέρος του κόσμου θέλεις να ταξιδέψω και να το γυρίσουμε όλο αυτό σε βίντεο. Αυτά, ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Να περνάτε καλά, περνάτε όμορφα. Κάντε like, subscribe και θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο, στο επόμενο peace. Καλό καλοκαίρι, καλές διακοπές σε όλους. Φιλάκια πολλά.